νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι, Ναταλία, να συνδεθούμε με το Ελευθέριος Βενιζέλος, όπου εκεί μας περιμένει ο συνάδελφος από τα Αποκαλυπτικά, ο Κώστας Παπαποστόλου, είναι η Μαρία Έλληνα Κυριάκου και ο Ευθύβουλος. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε και συγχαρητήρια για την όλη προσπάθεια. Καλησπέρα Μαρία Έλενα, μας ακούς? Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας, καλησπέρα. Καλώς μας ήρθατε. Ευχαριστώ. Επειδή δεν έχεις εικόνα, είναι ο Μένιος Φουρσιώτης και είμαι η Ναταλία. Είμαστε στο και σε καλωσορίζουμε όλοι εμείς εδώ. Ξέρεις πολύ καλά, γιατί είσαι... Ωραία. Τι κάνετε? Είμαστε καλά. Είσαι επαγγελματίας, τραγουδίστρια και μάλιστα πάρα πολύ καλά. Δεν στο λέμε καθόλου ούτε για να χρυσώσουμε κανένα χάπι, ούτε για να χαϊδέψουμε τα αυτιά σου. Προσωπικά μιλώντας, θα σου πω ότι με συγκίνησες, με εντυπωσίασες και μας άφησες όλους με το στόμα ανοιχτό με αυτό το θείο χάρισμα που έχεις στη φωνή σου. Και σε ευχαριστούμε πολύ για την άξια εκπροσώπηση της Ελλάδας με την εκπληκτική σου φωνή, κορίτσι μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Ναταλία μου. Είναι πολύ σημαντικό να τα ακούω από σένα αυτό. Δεν ξέρω αν κάποιος άλλος φίλοι από τα παιδιά θέλουν να ρωτήσουν κάτι. Η Νάνση Νικολαίδου. Δίπλα μου, Εγώ θέλω να τη ρωτήσω εάν. Καλησπέρα, Μαρία Έλενα, ο Θέμης ο Μάλης είμαι. Θέλω να σε ρωτήσω εάν εχθές πραγματικά αφέθηκες ελεύθερη, άδειασες οποιαδήποτε σκέψη είχες μέσα σου και είπες ότι 3 λεπτά θα απολαύσω αυτή τη συγκλονιστική στιγμή που συμβαίνει στη ζωή και στην καριέρα μου. Αυτό έκανα. Κατέθεσα την ψυχή μου στη σκηνή. Υπάρχει μια καθυστέρηση. Ναι, Μ' ακούτε έτσι? Το καταλαβαίνουμε αυτό, το καταλαβαίνουμε. Η Μαρία Έλληνα, η Νάνση Νικολαίδου είμαι, συγχαρητήρια. Η ερμηνεία σου ήταν καθηλωτική πραγματικά. Ήταν συναρπαστική. Με το αποτέλεσμα, με τη βαθμολογία, έτσι πώς τα είδες μετά τα πράγματα? Απογοητεύτηκες λίγο? Η Κύπρος μας έδωσε 8 και όλοι εντυπωσιαστήκαμε με αυτό. Ναι. Από την Κύπρο περίμενες έτσι πιο ήταν μεγάλη... Έτσι, Ήταν σοκαριστικό αυτό. Δεν το περίμενα καθόλου. Φυσικά έχω μάθει ότι το κοινό της Κύπρου έχει δώσει 12. Η Κριτική Επιτροπή μας έχει βγάλει 6 και γι' αυτό πήραμε 8. Ναι. Μαρία Έλληνα, πού το αποδίδεις αυτό, γιατί πιστεύεις ότι η Κριτική Επιτροπή... Οπότε αυτό κρατάω. Ότι ο κόσμος, ναι, έδωσε άλλη βαθμολογία και άλλη επιτροπή. Έκλαιγες, λέει, εχθές το βράδυ, Μαρία Έλενα. Ναι. Στενοχωρήθηκες τόσο που έκλαιγες εχθές το βράδυ? Ναι. Γιατί? Αφού έκανες το καλύτερο δυνατό, γιατί? Το έκανα και εάν ξανά βγαίνα το ίδιο θα έκανα. Ως εμφάνιση είμαστε όλοι περήφανοι, όλη η ελληνική ομάδα, είμαστε όλοι ικανοποιημένοι. Μαρία Έλενα, θεωρείς ότι... Να σε ρωτήσω το ξέρουμε Αργυράκη. τι συμβαίνει. Εσύ προσωπικά, κούκλα μου, είμαι η Μπέση Αργυράκη, εδώ από το πλατό κι εγώ. Τι πιστεύεις ότι ήταν αυτό που μας άφησε πίσω και πάλι, αφού σε συγχαρώ για αυτό το υπέροχο οπτικοακουστικό θέαμα που μας χάρισες και μας έκανες περήφανος? Δεν σας ακούω καλά. Λέω, εσύ τι πιστεύεις, Μαρία Έλενα? Μπορείτε να επαναλάβετε, σας παρακαλώ. Ναι, πιο δυνατά θα μιλήσω. Είμαι η Μπέση Αργυράκη και ήθελα να σε συγχαρώ για αυτό που μας χάρισες, το υπέροχο οπτικοακουστικό θέαμα. Τι είναι αυτό που πιστεύεις ότι μπορεί να μας άφησε πίσω, κατά τη δική σου άποψη? Δεν είμαι ειδική για να σας πω, δεν ξέρω. Ως εμφάνιση πιστεύω ότι τα πήγαμε πάρα πολύ καλά και γενικότερα το BBC μετά την εμφάνισή μου είχαμε πάρει πολύ καλά σχόλια και από πάρα πολλούς δημοσιογράφους άλλων χωρών. Δεν ξέρω τι έγινε και κριτικές επιτροπές. Μια ερώτηση, παρακαλώ. Μαρία Έλενα, γεια σου, είμαι η Μαριλένα Παναγιωτοπούλου. Αυτό θα σας το πούν οι ειδικοί, φαντάζομαι. Καλησπέρα και από μένα, είμαι η Μαριλένα Παναγιωτοπούλου. Ξέρεις πόσο σε θαυμάζω, ξέρεις πόσο support σου έκανα όλο αυτόν τον καιρό. Και όλη η Ελλάδα, πιστεύω. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι έτσι λίγο πιο ανθρώπινο. Συζητώντας με τους εκπροσώπους των άλλων χωρών όλο αυτόν τον καιρό που ήσουνα και στην Βιέννη και γενικότερα,
θεωρούσε ότι υπήρχε ένα περίεργο κλίμα απέναντι στην Ελλάδα, γιατί συζητούσαμε νωρίτερα σχετικά με αυτό. Και πιστεύεις ότι αυτό παίζει ρόλο, δηλαδή η κατάσταση που βιώνει η Ελλάδα τον τελευταίο καιρό, ή θεωρείς ότι ήταν καθαρά καλλιτεχνικά τα κριτήρια? Ναι, ίσως. Ναι, αλλά Μαρία Έλενα, Όχι. εγώ νομίζω ότι σε Να αγκάλιασε. απαντήσει μισό λεπτό, Αλεξάνδρα μου, συγγνώμη, θέλω την άποψή της πάνω σε αυτό. Όχι κάποιον. Σημαντικό. Θεωρείς δηλαδή ότι ήταν μόνο καλλιτεχνικά τα κριτήρια, δεν είχε να κάνει με την άποψη που έχει η Ευρώπη για τη χώρα μας γενικότερα? Όχι. Είναι... Γιατί για θα πρώτη συμφωνήσω φορά με αυτό πολλές που χώρες είπε δεν μας και έδωσαν. η κυρία Κοζάκου, ότι η Eurovision αποτελείται από δύο μέρη, από το καλλιτεχνικό και από τη ψηφοφορία. Από το καλλιτεχνικό έχουμε κερδίσει πάρα πολλούς και έχουμε συγκινήσει πάρα πολλούς, και αυτό δεν το λέμε εμείς, το λένε τα social media από χθες το βράδυ μέχρι σήμερα και όλες οι αποστολές. Η ψηφοφορία τώρα είναι άλλο πράγμα. Μαρία Έλενα, καλησπέρα και από μένα. Θέλω να σε ρωτήσω αν πιστεύεις ότι επειδή πήγανε πάρα πολλές μπαλάντες φέτος, ήταν πολύ μεγαλύτερος ο ανταγωνισμός αφενός, αν έπρεπε σαν χώρα να το προωθήσουν παραπάνω το τραγούδι. Σίγουρα. Και αν και η θέση την οποία μας τοποθέτησαν οι διοργανωτές έπαιξε καθοριστικό ρόλο για την ψηφοφορία και για τους βαθμούς τους οποίους λάβαμε σαν χώρα. Η ελληνική ομάδα πάντως έκανε ό,τι μπορούσε με αυτά τα λίγα μέσα που παρήχαμε. Με όσα μέσα είχαμε, δώσαμε το καλύτερο μας σε αυτό. Όλοι μας, ο καθένας στον τομέα του. Μαρία Έλενα. Η δεύτερη ερώτηση ποια ήτανε? Παντελή. Έλεγα γενικότερα, εάν επειδή πήγαν πάρα πολλές μπαλάντες φέτος έπαιξε ρόλο αυτό. Για τη θέση. Ναι, και η θέση που μας τοποθέτησαν οι διοργανωτές. Σίγουρα έπαιξε κάποιο ρόλο και φαίνεται και αυτό το αποτέλεσμα. Κέρδισε ένα τέμπο κομμάτι τελικά, αντί μία παλάντα. Η θέση που μας έδωσαν δεν ήταν και τόσο καλή μετά το διάλειμμα. Αρκετός κόσμος δεν πρόλαβε να μας δει, δυστυχώς. Το είπε ο Θέμης αυτό, ναι. Μαρία Έλενα, θέλω να μου πεις τη στιγμή που... Όλα αυτά έπαιξαν κάποιο ρόλο. Τη στιγμή που είσαι μέσα στο green room και βλέπεις ότι έχει βγει ο παρουσιαστής της Κύπρου και ξαφνικά βλέπεις το 8 μπροστά σου, ενώ περιμένουμε το 12. Τα δευτερόλεπτα εκείνα θέλω να μου πεις τι σκεφτόσουνα, ότι κάτι πήγε στραβά μάλλον. Πρώτα, νομίζω δώσαμε εμείς ως Ελλάδα το 10, αντί το 12. Ναι. Και ναι, πέστε μου. Ναι, και εκεί λέω πω, τι κάναμε. Και μετά που είδα το 8, ένιωσα μεγάλη ντροπή. Δεν το περίμενα καθόλου. Φυσικά να το πάρουμε από την άλλη πλευρά. Εμείς, πώς να σου το πω τώρα, κάναμε αυτό που λέει και το μήνυμα της Eurovision, Building Bridges, και ότι δεν υπάρχουν γεωγραφικές συμμαχίες και όλα αυτά. Αλλά απ' την άλλη σας έχω πει, το κοινό έχει ψηφίσει στην Ελλάδα με 12. Θέμη. Αυτό θα κρατήσω. Θέμη, σημαντικότερες ερωτήσεις που εχθές εσύ σαν τηλεθεατής και σαν ειδικός πλέον μετά από τόσα χρόνια που θα ήθελες να κάνεις επιπλέον στη Μαρία Έλενα. Σαν φαν. Εγώ θέλω να πω στη Μαρία αφενός ότι δεν υπάρχει κανένας λόγος στεναχώριας. Η 19η θέση είναι καλύτερη από την 20η της προηγούμενης χρονιάς, αλλά και συνολικά όταν έρχεσαι 19ος, αλλά μέσα σε 40 συμμετοχές, με ενδεχομένως την πιο δύσκολη Eurovision της τελευταίας 12ετίας, κατορθώνεις να περάσεις έκτος από τον ημιτελικό σου, από μια δύσκολη διαδικασία. Να το πούμε αυτό για όσους δεν γνωρίζουν, η Ελλάδα στον ημιτελικό της ήρθε έκτη, πολλές θέσεις επάνω από χώρες που στον τελικό ψηφίστηκαν από επιτροπές κυρίως και μας πέρασαν στη συνολική βαθμολογία. Δεν έχει κανένα λόγο να στεναχωριέται. Θέλω να τη ρωτήσω εάν αυτό το διάστημα που ήταν στη Βιέννη, εξαιτίας και μόνο της φωνής και της ερμηνείας της, και να θυμίσω ότι από την Κοντσίτα μέχρι τον παραγωγό του BBC που χθες έκανε τη μετάδοση, την αποκαλούν Greek Diva, την Μαρία Έλενα, εάν δέχτηκε προτάσεις
για συνεργασίες στο εξωτερικό. Γιατί διάβαζα στο Twitter και στο λογαριασμό του Billboard ότι αρκετές δισκογραφικές ενδιαφέρθηκαν για τη φωνή της. Ισχύει αυτό, Μαρία? Έχουμε ανταλλάξει αρκετά τηλέφωνα για αυτό το σκοπό, αλλά δεν θέλουμε να βγάλουμε τίποτα προς τα έξω. Μέχρι να δούμε αν είναι κάτι σοβαρό και έπειτα θα το βγάλουμε. Ωραία. Μαρία Έλενα, επειδή σε βλέπουμε... Συγγνώμη, επειδή ακούω δύο φορές την καθυστέρηση. Και δυσκολεύομαι. Από όλους από το καναπέ, συγχαρητήρια. Ναι. Στην Ελλάδα, συγχαρητήρια. Δυνατά, power. Μαρία Έλενα, επειδή σε βλέπουμε, θα συμφωνήσει και η Ναταλία σε αυτό, νομίζω, αρκετά στεναχωρημένη. Νομίζω, Ναταλία, ότι δεν θα πρέπει να είναι η Μαρία Έλενα καθόλου στεναχωρημένη. Ήταν μια πολύ ωραία και αξιοπρεπέστατη εμφάνιση που εκπροσώπησες τη χώρα μας με αυτά τα δύσκολα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζει. Ακριβώς. Ειδικότερα τους τελευταίους μήνες. Θα πρέπει να χαμογελάς, γιατί οι άνθρωποι που ήταν εκεί, που ήταν και Έλληνες αρκετοί που παρακολουθούσαν τη Eurovision, αλλά και όλη η Ελλάδα που συγκέντρωσε την ώρα που εμφανίστηκες, ενδεικτικά θέλω να σου αναφέρω ότι την ώρα που ήσουν στον αέρα και ερμήνευες το τραγούδι, σε παρακολούθησε το 70,2%, 2.100.000 τηλεθεατές παρακολούθησαν την ερμηνεία σου, και αυτό σημαίνει ότι όλη η Ελλάδα είτε έπαιρνε στην πρώτη θέση είτε τη 19η θέση, ήταν εκεί και από την πλευρά της σε στήριζε. Και είναι ό,τι πιο όμορφο, και αυτό θα πρέπει να σε κάνει να χαμογελάς, να λες: πήγα, έκανα, η Ελλάδα ήταν μαζί μου, δεν άλλαξε κανάλι, σε έβλεπε, σε στήριζε, και είναι ό,τι πιο ωραίο. Αυτοί οι διαγωνισμοί, όπως όλοι οι διαγωνισμοί, άλλα μας φέρνουν πρώτους, Ναταλία, άλλα τους δεύτερους, δεν έχει σημασία. Είναι. Θα συμφωνήσω απόλυτα με το Μένιο, και κλείνοντας, πριν σε αποχαιρετήσουμε, θέλω να σου πω ότι θα πρέπει να χαμογελάς όταν κοιτάς τον καθρέφτη, να είσαι περήφανη για τον εαυτό σου, όχι μόνο για τη φωνή σου, αλλά και για το χαρακτήρα σου. Γιατί σε αυτή τη χώρα έχουμε πήξει στα ψώνια και στους καβαλημένους τραγουδιστές, και καλλιτέχνες με το δικό σου ήθος, κορίτσι μου, πραγματικά μας λείπουν. Οπότε σε ευχαριστούμε για άλλη μια φορά. Και έξυπνους ανθρώπους. Μπράβο, Μαρία Έλενα. Μαρία Έλενα, εντάξει, πάρε το χρόνο σου για να το αφομοιώσεις όλο αυτό που συνέβη, και θα σου πω κάτι. Τα τηλέφωνα που πήρες στη Βιέννη από όλους τους ξένους, αυτά χρησιμοποίησε, κούκλα μου, και κάνε καριέρα στο εξωτερικό. Σε παρακαλώ πολύ. Το ζητάω σαν χάρη. Σε παρακαλώ. Μία τελευταία ερώτηση από την Άννη του Νικολαίδου για να την αποδεσμεύσουμε. Αν η Σουηδία άξιζε την νίκη, τελικά? Πιστεύω ότι η Ιταλία... Θα συμφωνήσω, εννοείται. Όλοι οι καλλιτέχνες αυτό είπαμε. Την πρώτη θέση. Η Σουηδία ήταν πολύ καλή όμως, ήταν πολύ καλή. Ιταλία, Ρωσία, Σουηδία σε σειρά, πιστεύω, θα ήταν πιο δίκαιο για μένα. Μαρία Έλενα, να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Νομίζω ότι όλη η Ελλάδα ήταν δίπλα σου και θα συνεχίσει να είναι, και το έψιλον από την πρώτη μέρα όπου βρέθηκες στην Eurovision ήταν δίπλα σου και θα συνεχίσει να είναι, γιατί θέλουμε, όπως είπε και η Ναταλία, να βλέπουμε τέτοιους χαρακτήρες σε αυτή τη μουσική σκηνή, ειδικότερα στην Ελλάδα, που, όπως είπε, είναι πάρα πολύ, Ναταλία μου, καβαλημένοι καλλιτέχνες. Μακάρι όλοι να έχουν το χαρακτήρα και την ποιότητά σου. Συγχαρητήρια από όλη την Ελλάδα. Και σε ευχαριστούμε πολύ. Πάλι μπράβο. Άξια. Φιλιά πολλά. Ευχαριστούμε.